πήρες έτσι, χωρίς να ξεπολογηθεί, χωρίς να κάνει ένα άξια της μετανοίας με την Εκκλησία. Έτσι, αναξιμολόγητο. Τον έβαψε στον άνθρωπο, ήταν τόσο πρόβλημα, τόσο καλός. Μου πάρωσε στο κάτω-κάτω και τι θέλει να κάνει. Και τι θα μου καλύτερα Θεός. Τον πήρα για να τον βρήκα στην καλύτερη ώρα του μήνα. Όπου έδωσε και κρινώσει, λέει ο προφήτης της Παλαιάς Διαθήκης. Μα λέγε, Θεέ μου, τον πήρες χωρίς να ξεπολογηθεί. Ξεπολογήθηκε, πάρε ξεπολογήθηκε, διαδιώκει αυτές τις φορές. Δεν σου είπε ο άνθρωπος ότι είχε κάνει 91 φορά. Ξεπολογήθηκε δεν είναι αυτή. Δεν θα Θεός τι κάνει, τι μεταδεύεται. Μα το πέρα παιδιά στο ίδιο. Εγώ έχω πει στην Ισραήλ, λέγει εσύ πρώτος να δικαιωθείς, ο οποίος προλάβει. Άμα προλάβει άνθρωπο να ξεπολογηθεί, επάνω ο Θεός δεν του ζητάει τίποτα, έχεις φύση. Προσέξτε αυτό να σου φέρει. Ωραία. Έκανε έργα της Λατανίας. Έκανε τι. Τώρα έστειλε να σου φέρει νερό και πήγε με τα χαράζια. Γέμισε και το ποτηράκι, το κράταγε στα χέρια και τώρα δεν μας το φέρει. Και ξέρετε τι ωραία είναι. Είχε ξεπολογηθεί, είχε τρέμει, έκανε υπακοή, έκανε υπακοή στο πνευματικό, στο γέρο του πήγε μέσα. Ένα άλλο θα κάτσει πάλι για να σας πω το Σαββελιόν. Όχι ανθρωπάκος. Στήριξη. Όχι ανθρωπάκος. Να πάω παππούλι να σου φέρω. Να χαράς αυτό που είναι και εύκολο. Τι ωραία. Οπότε του λέει και εξομολογήθηκε. Και έργα άξια της μετανοίας και της αγάπης έκανε. Και η υπακοή έκανε στο πνευματικό συζέμεντα και η παπάς. Γι' αυτό και το πήρανε. Σταμάτησε ο Θεός να μιλάει και ο δικός μας άρχισε να κλαίει και να ευχαριστεί τον Θεό. Ήταν ελένια. Τρώγεται ο Θεός, τρώγεται ο Θεός να μας συγχωρέσει, τρώγεται ο Χριστός να μας βάλει στον παράδεισο. Τρώγεται ο Χριστός να μας ελεήσει. Αυτή η δουλειά του επαγγελμάτου με την καλή έννοια. Να μας πάρει το βάρος, να μας πάρει τις αμαρτίες. Γιατί άνθρωπος υποφέρει ακριβώς από το κράτος και το βάρος των αμαρτιών. Και τι είναι η αμαρτία στην ουσία? Να μην αγαπάς τον Θεό και να μην αγαπάς τον άνθρωπο. Η ουσία της αμαρτίας είναι αυτό, η μία αγάπη. Η μία αγάπη. Ο άνθρωπος Θεός όταν αγαπούσε τον πατέρα και τον αδελφό, σαν έφυγε. Πήγε η χώρα μακρά, μίσεψε. Και πότε εντάχθηκε και πάει στον πατέρα, όταν επανήλθε, τον γύρισε. Έκανε αγάπη. Έκανε αγάπη. Αυτό η ουσία της μετανοίας είναι να ξαναβρω το Θεό μου και τον αδελφό μου. Τα δύο αυτά με γέρουν. Το ένα απόλυτο μέγεθος ο Θεός και το άλλο συγκεκριτικό ο άνθρωπος. Και όποιος αγαπά τον Θεό, αγαπά και τον γεννημένο εξ αυτού. Μιλάει ο Άγιος ο Θεολόγος, τον άνθρωπο. Και αν δεν αγαπάμε πάλι με αντιστρόφος, ο Άγιος Ιωάννης πάλι. Αν δεν αγαπάμε τον άνθρωπο που βλέπουμε, τον Θεό που δεν βλέπουμε, πώς μπορούμε να αγαπάμε? Είναι πρόκριμα. Πρόκριμα. Είχα πάει κάποτε σε ένα γέρο Παναγιώτη, στη Μικρά Ασία. Πατριώτες που στη Μικρά Ασία. Και εκείνος τους ρώτησε για παλιούς γνωστούς. Ρώτησε για κάποιον. Ειδικά. Τι κάνει αυτό σήμερα? Για να τα λέει πέθανε τώρα τελευταία. Ρώτησε να κατέβει ο σύμφωνος και το ρώτησε ο γνωστός. Στους περισσότερους. Και ξέρετε λέω δεν είναι κακό ότι πέθανε ήταν μεγάλος. Πέθανε χωρίς να ξεπολυθεί.
θυμηθεί, μου έγραψε ένα γράμμα και μου τα έγραψε όλα. Όλα. Και αυτή σημασία κράτησε. Μου τα έγραψε όλα. Και μετά πέθανε. Από την ώρα που μου τα έγραψε και έριξε το γράμμα, ο Θεός το είχε συγχωρήσει. Τα κάνει μέσα. Τρώγεται ο Θεός. Τρώγεται ο Θεός. Και άλλη φορά πάλι ο ίδιος γέροντας Ιωσήφ βάζει την ευχή. Μακάρι τόσο πια. Είδε στο λίγο τον παπά της ενορίας του στην Μικράση από πίσω και πέθανε. Και πιάσε πέτα. Και τη σωτηρία των ψυχών, πώς είναι εκεί, τι γίνεται εκεί, όλα αυτά. Και τι λέει ο παπάς της ενορίας που είχε πεθάνει αυτός τότε. Γέροντα λέει, εγώ θα γίνω στη ζωή και ο παπάς. Πίστευα πως μόνο οι προσευχές των ιερέων συγχωρούν αμαρτίες στους ανθρώπους. Και τους βάζουν στον παράδεισο ή τους βγάζει για πληγώνες. Εδώ που ήρθα, είδα πως και οι προσευχές των πιστών χριστιανών συγχωρούν αμαρτωλούς και βγάζουν ανθρώπους από πληγώνες. Συγχωρούν πεθαμένους. Και αυτό γιατί ο Χριστός τρώγεται, του επιλέξει, τρώγεται, δεν τον τρώγουμε τα ρούχα. Τρώγεται ο Χριστός, γέροντα. Τρώγεται ο Χριστός. Να βρει αφορμή και ευκαιρία να πιαστεί από κάτω. Να βγάλει ψυχές από την πόλη και τις βάζει σε παράδεισο. Να λέει σε ανθρώπους και στη γη και στην άλλη πλάση. Τρώγεται. Αφορμής να έχει ευκαιρία. Εδώ έκανε σε το Λίστανα που είπε ότι έκανε 91 κύματα και ήταν έτοιμος να κάνει και άλλο, εξυπολογίζει το μέλλον του και την πρόθεσή του. Τα λέμε όλα. Τι έχουμε κάνει, γιατί προτιθέμεθα να κάνουμε, τι μας βασανίζει, τι σχεδιάζουμε. Τα λέμε όλα όπως είπε στην αρχή. Τα λέμε όλα να φύγει. Τρώγεται να ελέγξει έτσι λοιπόν. Ελέγξει και το Λίστανα. Διότι η μεγαλύτερη ανάγκη στον άνθρωπο είναι η μετάνοια και η εξομολόγηση. Στην εποχή μας οι περισσότεροι δεν το κάνουμε. Και κυκλοφορούμε όπως λέει ο Πέτρος στη γερό μας μια θάλασσα δάκρυα. Μια θάλασσα δάκρυα. Λίγο να μας κερδίσει κάτι, αρχίζουμε και κρέμε πικρός. Κρέμε πικρός. Είναι βαθύτερη ψυχική ανάγκη εξομολόγηση. Από τότε που ο Αδάμ και η Εύα αμάρτησαν στον παράδεισο και δεν παραδέχτηκαν το σφάλμα τους, προσέξτε και αυτό είναι το σημείο, και δεν παραδέχτηκαν το σφάλμα τους, αυτό αποτέλεσε για τον άνθρωπο κόμπλεξ για το καιρότο τους. Διότι, λέει ο Χρυσόστομος, εάν οι πρωτόπλαστα, όταν τους ρώτησε ο Θεός, γιατί κρύβονται και λοιπά και λοιπά. Και όταν τους είπε, μήπως φάγατε από τον καρπό του δέντρου που σας είπα να μην φάτε. Και όπως λέει ο Σώστος, τους τίμαζε την κουκιά της μετανοίας, τους την έβαλε στο στόμα και φτύγανε. Τι φτύρανε. Μήπως φάγατε, μήπως καλά μην φάγατε, μήπως κάνατε αυτό που σας είπα να την κάνετε. Πώς τώρα για να δοκιμάσετε την ελευθερία σας, το αυτοεξούσιο, το